Αλλά πάμε πρώτα στον Νίκο Σκυλιανού, ο οποίος σήμερα πέτυχε 12 πόντους. Σε ένα σημείο μάλιστα όπου η ομάδα του Κεραυνού πήγε για το ξέσπασμα, έβαλες κάποια καλάθια σημαντικά, φτάσατε σε μια μεγάλη νίκη σήμερα με σχεδόν 30 πόντους διαφορά. Η νίκη είναι νίκη, αλλά η νίκη με 30 πόντους ίσως δίνει κάτι έξτρα στην ομάδα σας, μια επιπλέον όθηση εν ώψη του Game 3. Η νίκη είναι νίκη. Στα play-off δεν μετράνε οι διαφορές. Η νίκη είναι νίκη. Το μόνο που βοήθησε είναι να ξεκουραστούμε λίγο περισσότερο προς το τέλος του παιχνιδιού, εγώ και κάποια άλλα παιδιά που παίζουμε πάρα πολλά λεπτά κάθε παιχνίδι. Να μπουν κάποια άλλα παιδιά να παίξουν, να βρουν λίγο ρυθμό, να πάρουν λίγη ψυχολογία για τα επόμενα μάτς. Αυτό, η νίκη είναι νίκη. Προχωράμε. Τι κάνατε σήμερα και πήρατε αυτή τη μεγάλη νίκη? Παίξαμε καλύτερα στην άμυνα. Αν και στο προηγούμενο παιχνίδι ήμασταν καλοί στην άμυνα, προσπαθήσαμε να περιορίσουμε τα λάθη μας, να βρούμε καλύτερες επιλογές, να διαβάσουμε καλύτερα την άμυνα του αντιπάλου. Και αυτό φαίνεται στο σκορ. Δεχτήκαμε μόνο 55 πόντους και σκοράραμε πολύ περισσότερο από το προηγούμενο παιχνίδι. Και μια τελευταία ερώτηση από την πλευρά των παικτών. Πάτε τώρα στο Game 3 με το 1-1 και ξέρετε ότι η πίεση είναι στην άλλη πλευρά. Στο μυαλό των παικτών, τι θα επικρατεί στον συμπαικτών σου και σένα? Αντιμετωπίζουμε όλα τα παιχνίδια με τον ίδιο τρόπο. Να ακολουθήσουμε το πλάνο μας, να είμαστε δυνατοί στην άμυνα, είναι παιχνίδι τελική. Στους τελικούς δεν υπάρχουν δεύτερο, τρίτο, είναι όλα τα παιχνίδια τα ίδια. Πρέπει να τα αντιμετωπίζεις με τον ίδιο τρόπο, να είσαι πιστός στο πλάνο σου, να είσαι σκληρός, δυνατός και όσο το λιγότερα λάθη. Νίκο, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Νίκο Στυλιανού, ο αρχηγός του Κεραυνού, ο οποίος σήμερα έκανε εξαιρετικό αγώνα και πάλι καταπληκτικό ο Νίκο Στυλιανού.